Καλημέρα, καλημέρα. Κυριακή σήμερα και θα κάνουμε το long run μας. Δείτε λίγο το δρόμο γενικότερα. Θα κάνουμε περίπου 15 χιλιομετράκια. Θα πάμε από Πόρτες που βρισκόμαστε εδώ. Θα πάμε Άγιο Μάμα και από Άγιο Μάμα θα στρίψουμε προς Μουδανιά και από τα Μουδανιά θα ξαναγυρίσουμε πάλι από τον παράπλευρο δρόμο προς Πόρτες. Από εκεί είναι η Πετίδρα, εκεί είναι τα Μουδανιά και κατά εκεί είναι ο Άγιος Μάμας. Θα κάνουμε σχεδόν ένα τριγωνάκι. Θα το πάρουμε λίγο πιο λεφτά. Χαλαρός αριθμός σήμερα, στο 6 περίπου. Οπότε φύγαμε να ξεκινήσουμε. Είμαστε στο 4ο χιλιόμετρο και είμαστε στο γνωστό σε όλους τους πανηγύρι του Αγίου Μάμα που γίνεται μετά το καλοκαίρι στις 11, αν θυμάμαι καλά, Σεπτεμβρίου, αλλά άδειο. Ελάτε να πάρετε βρακιά. Ακριβώς. Έβγαλε λίγο ήλιο αρκετό βασικά και γίνεται κουραστικός, αλλά ευτυχώς τελειώνει το επόμενο. Τέλος το 15. Τελειώσαμε σε 1 ώρα και 30 λεπτά και κάτι δευτερόλεπτα με ρυθμό 6 στο χιλιόμετρο και τώρα αποδέμε προς το εξοχικό και θα πάμε για μπανάκι. Τα λέμε στο επόμενο μας run, άσκηση, δεν ξέρω, τα λέμε.